Welcome to the Now and Yesterday show with Paul Yazy και σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά να έχω κοντά μου έναν θρύλο στο ροκ τραγούδι και είναι ο Διονύσης Τσακνής. Πρώτη φορά που κάνουμε συνέντευξη και το έχω επιλέξει να το κάνουμε με βίντεο, να σας φέρω κοντά σε εσάς. Καλώς ορίσατε στο ελληνικό ραδιόφωνο Ομογένειας Aero Radio και τους ακροατές μας και στο YouTube που θα το ανεβάσω να είναι στο YouTube channel μου. Καλησπέρα Πολ, καλησπέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες του καναλιού σου. Εύχομαι η κουβέντα μας να είναι ευχάριστη για τους θεατές μας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω Ενικός. η αρχή της καριέρας σας πόσο δύσκολο ήτανε? Καταρχήν να μιλάμε στον ενικό. Οκ. Δεν μπορώ να πω ότι συνάντησα ιδιαίτερες δυσκολίες. Θα έλεγα ότι συνάντησα τις δυσκολίες που συναντούσαν όλοι οι συνομήλικοι μου την εποχή εκείνη στη δεκαετία του 80. Ξέρετε, προερχόμασταν από μια εποχή όπου οι μεγάλοι συνθέτες ήταν αυτοί οι οποίοι είχαν το μεγάλο μερίδιο της αγοράς και έπρεπε και εμείς οι νεότεροι να δώσουμε το μουσικό μας στίγμα. Δεν ήταν πολύ εύκολο, αλλά δεν είχε τις δυσκολίες που ενδεχομένως υπάρχουν σήμερα στους νέους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν μουσική. Το ταξίδι ήταν γνωστό. Μία κασέτα και από εταιρεία σε εταιρεία με μία προσμονή, εάν η παραγωγή των δισκογραφικών εταιριών θα δείχναν κάποιο ενδιαφέρον. Η ζωή σας μέσα στο ελληνικό τραγούδι και προσωπικά είναι μία αντανάκλαση ενός ονείρου σας? Προφανώς, όταν κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν μπορείς να ζεις από αυτό που αγαπάς πάρα πολύ, τότε νομίζω ότι ανήκεις στους τυχερούς. Εγώ έχω σπουδάσει οικονομικές επιστήμες, αλλά δεν θα έλεγα ότι ήταν το φόρτε μου, ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι εκεί. Αισθανόμουν εγκλωβισμένος. Το τραγούδι και η μουσική γενικά με απελευθέρωνε. Ο ελεύθερος μου χρόνος ήταν γεμάτος μουσική και κάποια στιγμή όταν αποφάσισα να εκφραστώ και βρήκα αυτή τη δυνατότητα, είτε μέσα από τη δισκογραφία είτε μέσα από τη μουσική που έχω κάνει για το θέατρο, για την τηλεόραση, για τον κινηματογράφο, αισθάνθηκα ότι αυτό που ήθελα στη ζωή μου να κάνω πραγματοποιείται. Άρα τι άλλο περισσότερο να ζητήσει κανείς? Στην πορεία σας, στην καριέρα σας, πότε πρώτο καταλάβατε σας αγάπησε ο κόσμος? Νομίζω μέσα από ένα τραγούδι που δεν το είχα τραγουδήσει εγώ, αλλά ένα συντοπίτης μου, ο Γιώργος Κατσάρης, μιλάω για τον Παλαμό, το τραγούδι των Γύφτων. Και αργότερα, σχεδόν αμέσως μετά, ένα τραγούδι μου που επίσης δεν το τραγουδούσα εγώ και το είχα εμπιστευτεί στους αδερφούς Κατσιμίχα, τους φίλους μου, το Χάρη και τον Πάνο. Μιλάω για το «Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον». Είναι δύο τραγούδια τα οποία έδωσαν κατά κάποιο τρόπο το μουσικό μου στίγμα. Είσαστε της παλιάς σχολής. Πιστεύετε η παλιά σχολή δεν πεθαίνει ποτέ? Δεν ξέρω, τα τραγούδια αν έχουν μια δύναμη και μένουν στο χρόνο, δεν είναι θέμα σχολής πια, αλλά είναι θέμα αντοχής των τραγουδιών στο χρόνο. Αρκετά τραγούδια μου είχαν αυτή την τύχη. Να μείνουν, να εκφράσουν ανθρώπους, να τραγουδιούνται σε διαδηλώσεις, σε συγκεντρώσεις, σε παρέες, σε μαγαζιά, και αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο δώρο. Να βλέπεις μια αποδοχή και να κρατάει στο χρόνο. Γιατί ο χρόνος
είναι ο σύμμαχος της επιτυχίας. Ο χρόνος είναι ο σύμμαχος ή ο εχθρός των τραγουδιών. Εάν ο χρόνος ένα τραγούδι το δικαιώνει, δικαιώνεται και ο δημιουργός έτσι. Πιστεύετε η ζωή σας είναι μία αντανάκλαση ενός ονείρου σας? Το ξαναλέω αυτό. Ναι, πιστεύω πως ναι. Και θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας για το AI. Πιστεύετε θα καταστρέψει τον ελληνικό τραγούδι και το χώρο σας που δεν θα είναι αληθινό. Η στίχη δεν θα είναι αληθινή. Η μουσική δεν θα είναι αληθινή. Όταν μιλάμε για την τεχνολογία, είναι κάτι το οποίο είναι ανεξάρτητο από τη δικιά μας επιθυμία. Η χρήση της τεχνολογίας μπορεί να καταστεί προβληματική. Εγώ δεν πιστεύω ότι όσο και αν προοδέψει η τεχνολογία στον τομέα αυτό, δεν πιστεύω ότι θα αντικαταστήσει την πηγαία έμπνευση ενός δημιουργού. Θα υπάρξουν προβλήματα και κάθε φορά όταν ένα καινούριο πράγμα μπαίνει και μπαίνει με έναν θυελλώδη τρόπο, μπορεί να δημιουργήσει κάποια προβλήματα στην αρχή, συγχύσεις, ιδιαίτερες καταστάσεις, αλλά φαντάζομαι ότι η πηγαία έμπνευση δεν θα μπορέσει ποτέ να αντικατασταθεί από την τεχνολογία. Ποια 3 τραγούδια σας έχουν μείνει στην καρδιά σας και νομίζετε θα σε συνοδεύει για πάντα? Μπορεί να μην είναι... Θα πω 3 τραγούδια, εν πάση περιπτώσει. Θα πω αυτά που ανέφερα πριν, το τραγούδι των Γύφτων, θα πω το γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον και θα πω και το φτιάξε καρδιά μου το δικό σου παραμύθι. Η συνεργασία με τον Κώστα Τουνά, πώς έγινε? Είναι καταπληκτικό. Όταν το έμαθα δεν μπορούσα να πιστέψω τα αυτιά μου. Με τον Κώστα είμαστε 30 χρόνια φίλοι. Έχω τραγουδήσει τραγούδι του, έχω συμμετάσχει σε ένα δίσκο του. Είμαστε φίλοι, ανήκουμε στην ίδια εταιρεία πνευματικών δικαιωμάτων, στην ΕΔΕΜ. Είμαστε και οι δύο στο Διοικητικό Συμβούλιο. Μαζί του συμφωνώ και εκείνος μαζί μου στα πάντα σχεδόν. Έχουμε την κοινή οπτική και όταν αποφασίσαμε να συνεργαστούμε, μου είπε ο Κώστας, κοίτα να δεις, ψάχνουμε για συνεργασίες και ψάχνουμε γενικά στο χώρο και δεν κοιτάμε τους δίπλα μας. Και για μένα εσύ είσαι ένας άνθρωπος πολύ διπλανός μου. Το ίδιο αισθανόμουν και εγώ. Και περνάμε υπέροχα. Όταν ανεβαίνετε απάνω στο πάλκο, καταλαβαίνετε ο κόσμος τι ζητάει από το Διονύση Τσακνή? Ναι, νομίζω ναι. Ζητάει αγαπημένα τραγούδια. Τραγούδια τα οποία μπορεί να τα σιγοτραγουδήσει, αλλά εγώ δεν διστάζω να παίζω και καινούργια μου τραγούδια σε όλες μου τις παραστάσεις. Και σε αυτή παίζω. Και ευτυχώς έχω μια πολύ θετική υποδοχή των καινούργιων τραγουδιών μου. Αλλά το ενδιαφέρον αυτής της συνέβρεσης είναι η ίδια η συνέβρεση επί σκηνής. Όταν ανταλλάσσουμε τραγούδια, εγώ λέω μέρος τραγουδιών του Κώστα, ο Κώστας λέει μέρος δικών μου τραγουδιών, λέμε μαζί τα ρεφρέν και αυτό δημιουργεί έτσι ένα κλίμα το οποίο μεταδίδεται και στον κόσμο παρεΐστικο. Έτσι δεν είναι? Ανταλλάζουμε τραγούδια δηλαδή επί σκηνής. Και είναι όμορφο πράγμα αυτό. Πώς βλέπετε το ελληνικό τραγούδι στο έτος 3000? Δεν μπορώ να προβλέψω τόσο μακριά. Δεν μπορώ δυστυχώς. Δεν ξέρω πραγματικά. Για να προβλέψει κάποιος πρέπει να είναι σίγουρος για τις κοινωνικές συνθήκες που θα επικρατούν. Ο Διονύσης Τσακνής τι έχει δώσει στο ελληνικό τραγούδι και τι έχει πάρει το ελληνικό τραγούδι από εσάς? Δεν ξέρω, αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Το είπα και πριν. Εάν έχω καταθέσει ένα μικρό λιθαράκι θα φανεί. Εάν τα τραγούδια μου έχουν μια διαχρονικότητα θα φανεί. Είμαι ευτυχής που για κάποια χρόνια και όχι λίγα κάποια τραγούδια μου εξακολουθούν
να αγαπιούνται, να τραγουδιούνται από γενιά σε γενιά και να αρέσουν. Τώρα αν αυτό είναι προσφορά στο ελληνικό τραγούδι, ναι, είναι μια μικρή προσφορά. Είναι ένα λιθαράκι που βάζω. Το τραγούδι είναι μια σκηταλοδρομία γενεών. Εγώ δεν θα έγραφα τα τραγούδια αυτά αν δεν λάτρευα τους προηγούμενους από μένα, αν δεν άκουγα τις μουσικές τους, αν δεν πρόσεχα τη στιχουργική τους, αν δεν έβλεπα τον τρόπο που σεβόντουσαν, ας πούμε, αυτό το υλικό που παρέδιδαν στον κόσμο για να ακούσει. Νομίζω ότι και οι νεότεροι μουσικοί μπορεί να πάρουν από τη δικιά μας γενιά πράγματα, γι' αυτό λέω ότι είναι μια σκηταλοδρομία το τραγούδι. Τι είναι η καλύτερη συμβουλή που σας έχουν δώσει στη ζωή σας και ποιος σας την έδωσε? Εγώ αισθάνομαι ακόμα και σήμερα μαθητής. Δέχομαι συμβουλές και δέχομαι παρατηρήσεις και έτσι από μεγάλους σκηνοθέτες άκουσα πράγματα πολύ σπουδαία, από μεγάλους μουσικούς άκουσα πράγματα πολύ σπουδαία. Δεν είναι το θέμα να θυμηθείς την πιο σπουδαία συμβουλή, το θέμα είναι να έχεις μονίμως τα αυτιά σου ανοιχτά για να ακούς ανθρώπους τους οποίους σέβεσαι, να ακούς ανθρώπους που έχουν μια ιστορία, είτε στο θέατρο, είτε στον κινηματογράφο, είτε στη ζωγραφική, είτε στη μουσική, και να παίρνεις από αυτούς τα καλύτερα, το απόσταγμα της δουλειάς τους και το απόσταγμα της ίδιας τους της ζωής. Έχετε καταλάβει τι σπουδαία πράγματα έχετε κάνει στην καριέρα σας όλα αυτά τα χρόνια? Δεν θα το έλεγα. Θα έλεγα ότι αισθάνομαι σαν μαραθωνοδρόμος. Δεν μου άρεσε ποτέ το κατοστάρι που λέμε. Μου άρεσε η πορεία στο χρόνο και κάθε μέρα να γίνουμε καλύτερος, όχι από άλλους συναδέλφους μου, καλύτερος από το χθεσινό εαυτό μου. Τι έχετε πάρει από την ελληνική μουσική? Αυτή την τεράστια κληρονομιά. Αυτά τα υπέροχα τραγούδια που έχουν γραφτεί πριν από μένα. Αυτά τα πράγματα της λαϊκής μας παράδοσης, της δημοτικής παράδοσης, των μεγάλων συνθετών. Είμαστε μια χώρα ποιητών. Έχω πάρει από τους ανθρώπους που προηγήθηκαν, που είναι μεγαλύτεροι από μένα σε ηλικία, είτε ζουν είτε πέθανε, μια μεγάλη κληρονομιά, και αυτή την κληρονομιά προσπαθώ να την αξιοποιήσω ενσωματώνοντάς την κατά κάποιο τρόπο και στα δικά μου τραγούδια. Ποια είναι η συμβουλή σας που θα δώσετε στη νέα νεολαία που έχει μπει στο ελληνικό τραγούδι τώρα αυτή τη στιγμή? Ποια συμβουλή δίνετε? Γενικώς δεν δίνω συμβουλές, αλλά θα έλεγα οι άνθρωποι που αγαπάνε πάρα πολύ τη μουσική και δημιουργούν να έχουν πείσμα, διάθεση και υπομονή. Θεωρήσαστε εσείς ρόκερ? Όχι, δεν θεωρώ τον εαυτό μου ρόκερ. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου μουσικό. Δεν βάζω ταμπέλες, δεν μ' αρέσει η κατηγοριοποίηση στη μουσική. Με ενδιαφέρει να εκφράζομαι με διαφορετικούς τρόπους. Δηλαδή ένας άνθρωπος σαν εμένα που έγραψε τις Ρογμές, που είναι ένα πολύ ηλεκτρικό τραγούδι, είναι ο ίδιος άνθρωπος που έχει γράψει λαϊκά τραγούδια. Και κλείνοντας, θα ήθελα να στείλετε τις δικές σας ευχές στην ομογένεια που θα ακούσει και θα δει αυτή τη συνέντευξη με τον Διονύση Τσακνή. Ποια είναι η συμβουλή σας και ποια είναι το μήνυμά σας στην ομογένεια και σε όλο το ελληνικό κόσμο σε αυτή τη γη? Και συγγνώμη για τα ελληνικά μου. Παρακαλώ, είναι υπέροχα. Είναι υπέροχα. Εκτός από τους εγκάρδιους χαιρετισμούς, θα έλεγα να μην ξεχνάνε ποτέ την πατρίδα μας και να στηρίζουν με οποιοδήποτε τρόπο μπορούν
την ελληνική δημιουργία. This was the Now and Yesterday show with Dionysis Tsaknis για το ελληνικό ραδιόφωνο Ομογένειας Aero Radio. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay. Ωραία.